Έχω βγει τις προάλλες για φαγητό με μία φίλη, η οποία για κακή μου τύχη πριν από 2 μέρες είχε πάει ταξίδι στο Παρίσι. Έχει το σερβιτός από πάνω, μας λέει νερό μεταλλικό ή ανθρακικό. Πετάγεται η φίλη αυτή και λέει: στο Παρίσι δεν σε ρωτάνε, φέρνουν κατευθείαν με φυσαλίδες. Μετά από λίγο τελειώνουμε τα παιδιά, θα φάμε γλυκό. Αχ ναι, έχει κουρασάν, αλλά μην πάρουμε κουρασάν, γιατί μετά το Παρίσι τα κουρασάν μου φαίνονται όλα χάλια. Σιγά μωρή βλόμπα! Πήγες 2 μέρες στο Παρίσι και νομίζεις ότι μένεις μόνιμα εκεί πέρα. Καλά, πόσο σε επηρέασε το ταξίδι στο Παρίσι, πόσο μέσα μπήκες στην κουλτούρα σου. Μου πήγες κουδούνα και μου γίνησες πίσω ο Βολτέρος. Μου φεύγει ο άλλος 2 μέρες στη Ρώμη και μου γυρνάει πίσω ο Ιούλιος Καίσαρας. Καθίστε καλά, βρε. Ηρεμήστε. Εντάξει, να μου φλεξάρεις, το καταλαβαίνω. Αυτό το πράγμα που πάτε 2 μέρες, παιδιά, δεν ήθελα να γυρίσω πίσω. Κακώς γύρισες. Δεν ξαναμπαίνω στο μετρό της Ελλάδας. Το μετρό του Λονδίνου είναι καταπληκτικό. Στο διάλο! Τσόφο! Και μετά έρχεται και λέει: α, παιδιά, να σας δείξω φωτογραφίες. Όταν γυρνάει όλος και θέλει να μου δείξει φωτογραφίες. Α, κοίτα εδώ τον πύργο του Άιφελ. Μωρή, δεν μου το δείχνεις για να δω τον πύργο του Άιφελ. Μου το δείχνεις για να δω εσένα μπροστά τον πύργο του Άιφελ. Χαίστηκα, άμα θέλω να δω τον πύργο του Άιφελ, μπαίνω στο Google. Πύργος του Άιφελ και το βλέπω σκέτο. Χωρίς σκέτο φατσά σου μπροστά. Πήγα, λέει, στο Μάτσου Πίτσου. Θες να μου δείξει τη φάτσα σου μπροστά στον Ίνκας. Που τη μειώνει τη φωτογραφία και το μνημείο το ίδιο. Άμα το βλέπανε οι αρχαίοι Ίνκας θα λέγανε: πω, τι μαλάκες είμαστε.